Καλησπέρα. Είμαι ο Αργύρης, είμαι γεννητής τυφλός και σήμερα θέλω να σου μιλήσω για το πώς παίζω σκάκι. Επίσης, θέλω να σου μιλήσω για το πώς πιστεύω ότι η ενασχόλησή μου με το σκάκι με έχει βοηθήσει την ως τώρα πορεία μου με τα μαθηματικά, τη φυσική, την αστροφυσική και την επιστήμη δεδομένων. Αρχικά θέλω να σου πω ότι εμείς οι τυφλοί σκακιστές χρησιμοποιούμε μια λίγο διαφορετική σκακέρα. Γιατί εσύ, όταν κοιτάς μια φυσιολογική normal σκακέρα, χρησιμοποιώντας την όρασή σου, ξέρεις ακριβώς πού βρίσκονται τα κομμάτια. Σωστά. Εγώ, εφόσον δεν βλέπω, θα πρέπει να χρησιμοποιήσω μια άλλη αίσθηση, την αφή για παράδειγμα, για να καταλάβω τη θέση του κάθε κομματιού. Τι γίνεται όμως αν προσπαθήσω να το κάνω αυτό σε μια πραγματική σκακέρα? Προσπαθώ να βρω πού είναι τα κομμάτια και πέφτουν. Τώρα, αυτό φαντάζομαι ότι καταλαβαίνεις ότι σε μια πραγματική παρτίδα δεν βοηθάει και πολύ. Για ακριβώς αυτό το λόγο, λοιπόν, έχουμε αυτή την ανάγλυφη σκακέρα. Πώς λύνει αυτό το πρόβλημα? Κάθε κομμάτι έχει από κάτω ένα καρφάκι και κάθε τετράγωνο της σκακέρας έχει μια τρυπούλα. Οπότε βάζουμε το καρφάκι στην τρυπούλα και όλα τα κομμάτια μένουν σταθερά στο άγγιγμα. Οπότε όταν τα πιάνω, δεν ελαιώνω τη θέση της σκακέρα. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της ανάγλυφης σκακέρας είναι το πώς ένας τυφλός παίχτης καταλαβαίνει το χρώμα από κάθε τετράγωνο. Σε μια φυσιολογική σκακέρα αυτό δεν είναι πρόβλημα, γιατί απλά βλέπεις το χρώμα. Εμείς όμως πρέπει να χρησιμοποιήσουμε μια άλλη αίσθηση, την αφή πάλι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Πώς γίνεται αυτό στην ανάγλυφη σκακέρα? Τα μαύρα τετράγωνα είναι υπερυψωμένα σε σχέση με τα λευκά. Οπότε κάποιος μέσω της αφής ακουμπάει τη σκακέρα και καταλαβαίνει το χρώμα. Ακριβώς με την ίδια λογική λειτουργεί και το πώς καταλαβαίνουμε το χρώμα από τα κομμάτια. Τα μαύρα πιόνια έχουν στην κορυφή τους ένα μικρό καρφάκι, οπότε όταν ο τυφλός παίχτης το πιάνει, αν έχει καρφάκι είναι μαύρο, αν δεν έχει καρφάκι είναι άσπρο. Γενικά στο σκάκι χρησιμοποιούμε ένα σύστημα συντεταγμένων ώστε να μπορούμε να καταγράφουμε παρτίδες και να μιλάμε για αυτές. Από τα αριστερά προς τα δεξιά έχουμε τις στήλες και από μπροστά προς τα πίσω έχουμε τις γραμμές. Οι στήλες πηγαίνουν από το α μέχρι το θ, άρα α, β, γ, δ, ε, ζ ή τα θ, και οι γραμμές από το 1 μέχρι το 8. Άρα, αν για παράδειγμα θέλω να πω ότι κουνάω το στρατιωτάκι της βασίλισσας για 2 τετράγωνα, λέω α, β, γ, δ, 1, 2, 3, 4, το στρατιωτάκι από το δ2 πηγαίνει στο δ4. Όπως θα δούμε σε λίγο, ακριβώς αυτή τη λογική του συστήματος συντεταγμένων είναι που χρησιμοποιούμε εμείς οι τυφλοί παίχτες για να μπορέσουμε να παίξουμε μεταξύ μας και με βλέποντες αντιπάλους. Όταν ήμουν 5 χρονών, οι γονείς μου πήραν μια ανάγλυφη σκακέρα. Μου έδειξαν πώς λειτουργούν τα κομμάτια, αλλά δεν ήξεραν παραπάνω σκάκι, οπότε δεν μπορούσαν να μάθουν πραγματικά τα μυστικά του παιχνιδιού. Οπότε αποφασίσαμε να πάω στον τοπικό σύλλογο της περιοχής, το Σκακιστικό Σύλλογο Πεύκων. Εκεί προπονητής ήταν ο κύριος Βασίλης, ο Βασίλης ο Τζαρουχάς, μεγάλη μορφή στο ελληνικό σκάκι, ο οποίος, αν και ήμουν ο πρώτος τυφλός μαθητής που είχε ποτέ, δεν δίστασε ούτε μια στιγμή για το αν θα μπορούσε να με διδάξει σκάκι. Τώρα θέλω να σου μιλήσω για το πώς πιστεύω ότι με βοήθησε το σκάκι με τα μαθηματικά και τη φυσική. Είναι μια μικρή ιστορία, οπότε μείνω μαζί μου μέχρι το τέλος. Η πρώτη πρόκληση που έπρεπε να αντιμετωπίσω ήταν το πώς θα συμμετέχω στο μάθημα στο σκάκι. Συνήθως αυτό που γίνεται είναι ότι ο προπονητής έχει μια μαγνητική σκακέρα την οποία βάζει σε ένα πίνακα ή σε ένα τοίχο και εκεί πέρα δείχνει τις κινήσεις ή βάζει ασκήσεις στους μαθητές. Όπως μάλλον φαντάζεσαι, εγώ δεν μπορώ να συμμετέχω στο μάθημα με αυτόν τον τρόπο, γιατί απλά δεν βλέπω τη σκακέρα. Οπότε αυτό που έκανα είναι να έχω τη δική μου ανάγλυφη σκακέρα και πάντα, ακούγοντας τα τετράγωνα που έλεγε ο προπονητής, να βάζω την ίδια θέση στη δική μου σκακέρα. Για να γίνει αυτό, βέβαια, έπρεπε να ξέρω απ' έξω τα τετράγωνα της σκακέρας. Δηλαδή, όχι να βρίσκεις ένα τετράγωνο μετρώντας α, β, γ, δ, 1, 2, 3, 4, αλλά να ξέρεις αυτόματα που είναι στο χώρο, να ξέρεις τι χρώμα είναι, να ξέρεις σε ποια διαγώνιο ανήκει, σε ποια γραμμή, σε ποια στήλη, ώστε να έχεις την αίσθηση του χώρου και την αίσθηση της γεωμετρίας στη σκακέρα. Αυτό είναι βασικά κάτι που κάνουν όλοι οι σκακιστές. Απλά εγώ χρειάστηκε να το κάνω σε πολύ μικρότερη ηλικία, ώστε μπορώ να συμμετέχω κανονικά στο μάθημα. Έρχεται λοιπόν η ώρα που πάω στο γυμνάσιο. Και εκεί στα μαθηματικά, στην άλγευρα, μαθαίνουμε για τις καρτεσιανές συντεταγμένες. Και είμαι εγώ σε βάση, όπα, παλιός καλός, γνώριμος φίλος. Αντί να έχουμε α, β, γ, δ, 1, 2, 3, 4, έχουμε χ και ψ. Σιγά τη διαφορά. Και έτσι μπορούσα πολύ εύκολα να φανταστώ σημεία, ευθείες και ό,τι άλλο σχήμα είχαμε να σχεδιάσουμε πάνω στο σύστημα συντεταγμένων. Όταν πήγα στο Λύκειο, αυτή η ικανότητα μου φάνηκε ακόμη πιο χρήσιμη. Εκεί πέρα είχαμε πραγματική γεωμετρία. Αν θυμάστε, ίσως έχετε και τραυματικές εμπειρίες, δεν ξέρω, αλλά εμένα μου άρεσε πολύ η γεωμετρία. Τέλος πάντων, ήταν κάτι σε φάση έστω μια ευθεία ε και ένα σημείο μη, και φέρνουμε μια ευθεία από εδώ και από εκεί και ένα κύκλο από τριγύρω. Τέλος πάντων, εγώ μπορούσα να φανταστώ όλο το σχήμα στο μυαλό μου και μετά να κάνω και υποθετικές κινήσεις, δηλαδή ακριβώς όπως κάνουμε στο σκάκι. Πριν παίξει το σκάκι με κίνηση, σκέφτεσαι αν πάω εκεί, ο άλλος θα παίξει εκεί, μετά θα πάω εκεί, ναι, οκ. Το ίδιο έκανα και στη γεωμετρία. Δηλαδή, πριν φέρω μια ευθεία ή ένα κύκλο για να λυθεί άσκηση, έκανα πρώτα αυτή την προσωμείωση στο μυαλό μου. Και πιστεύω ότι το σκάκι όντως με έχει βοηθήσει
πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Σε προηγούμενο βίντεο που έχω κάνει, με τίτλο Αγωνιές και μαντεψιές, η πρώτη μου μέρα στο φυσικό ως τυφλός φοιτητής, έχω μιλήσει για το ότι όταν ήμουν στο τμήμα φυσικής έπρεπε να ακούω τα μισά πράγματα και τα υπόλοιπα να τα μαντεύω από την παράδοση του καθηγητή στον πίνακα. Είχα λοιπόν 13 χρόνια εμπειρίας ήδη, όπως καταλαβαίνεις από το σημερινό βίντεο, γιατί ακριβώς το ίδιο έκανα όταν ήμουν 5 χρονών και προσπαθούσα να παρακολουθήσω το μάθημα στο Skype. Δεν λέω ότι είναι το ίδιο. Αυτό που λέω είναι ότι το κοινό στις δύο καταστάσεις είναι ότι ένας δάσκαλος ή καθηγητής ήταν στον πίνακα και εγώ ακούγοντας έπρεπε να μεταφέρω το περιεχόμενο στο δικό μου περιβάλλον για να μπορέσω να το καταλάβω. Καλά, το ότι εγώ πιστεύω ότι το Skype με έχει βοηθήσει στη γεωμετρία και στη χωρική αντίληψη, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι αλήθεια έτσι. Τα επιστημονικά συμπεράσματα δεν βγαίνουν με προσωπικές ιστορίες, βγαίνουν με συστηματική μελέτη από τους ειδικούς επιστήμονες. Πιστεύω όμως ότι θα είχε γενικά νόημα να κάνει κάποιος αυτή τη μελέτη, δηλαδή να δει το κατά πόσο η ενασχόληση με το σκάκι για τα τυφλά παιδιά μπορεί όντως να βοηθήσει στη γεωμετρία και στη χωρική αντίληψη. Και αν κάτι τέτοιο όντως αποδειχθεί αληθές, θα μπορούσε αυτό να είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για την εκπαίδευση των τυφλών παιδιών, που θα μπορεί μετά να τους δώσει μελλοντικά περισσότερες προοπτικές για ενασχόληση με τη φυσική και τα μαθηματικά. Γενικά πιστεύω ότι το σκάκι είναι μια πολύ ωραία ενασχόληση για κάθε τυφλό, γιατί είναι από τη φύση του ένα συμπεριληπτικό παιχνίδι, που σημαίνει ότι μπορούμε να παίξουμε έναντι σε κάθε βλέποντα παίχτη, μπορούμε να συμμετέχουμε σε ίδιες ομάδες, στους ίδιους αγώνες. Εμένα προσωπικά ήταν μια διέξοδος που με βοήθησε πολύ να κοινωνικοποιηθώ, να κάνω φίλους ζωής όπως η Βίκη και μου χάρισε πολύ ωραίες αναμνήσεις από αγώνες και ταξίδια. Μέσω της ανασχόλησής μου με το σκάκι είχα την ευκαιρία να εκπροσωπήσω την Ελλάδα σε διεθνείς αγώνες, παγκόσμιους, ευρωπαϊκούς, ολυμπιάδες. Αυτές ήταν καταπληκτικές εμπειρίες και μου χάρισαν πολύ όμορφες αναμνήσεις. Αλλά ίσως το πιο σημαντικό για μένα δεν είναι οι συγκινήσεις που είχα από το να παίζω σκάκι, αλλά το γεγονός ότι ήρθα σε επαφή με τον παγκόσμιο χώρο των τυφλών. Και έτσι γνώρισα ένα μαθηματικό και ένα φυσικό. Άρα, όταν το 2013 κάποιοι μου είπαν είσαι τυφλός, δεν μπορείς να σπουδάσεις φυσική, εγώ ήξερα ότι υπάρχουν τα μέσα και τα εργαλεία και ότι βασικά εξαρτάται από τη δική μου επιμονή και τη δική μου αγάπη για τη φυσική και το αν τελικά θα καταφέρω να σπουδάσω. Πάμε τώρα να δείξουμε στην πράξη πώς λειτουργεί μια παρτίδα σκάκι μεταξύ ενός τυφλού και ενός βλέποντα παίχτη. Αρχικά χρειαζόμαστε δύο σκακέρες. Γιατί, και τι σκέψου το τι θα συμβεί αν εγώ προσπαθώ να ψαχουλέψω τη σκακέρα με τα χέρια μου και ο αντίπαλός μου προσπαθεί να δει τη θέση για να σκεφτεί τι θα παίξει. Δεν πολύ λειτουργεί γιατί τα χέρια μου κρύβουν τα κομμάτια. Εν τω μεταξύ, αυτό που έχει περισσότερη πλάκα είναι το τι συμβαίνει όταν παίζουν δύο τυφλοί παίκτες μεταξύ τους. Γιατί σκουντουφλάνε τα χέρια τους και έχουμε μια πραγματική μάχη. Έχει έρθει εδώ η φίλη μου η Βίκη να παίξουμε μια παρτίδα. Πες γεια. Καλησπέρα, γεια. Λοιπόν, στο σκάκι είναι ευγενές άθλημα, πάντα λέμε καλή παρτίδα στον αντίπαλό μας. Καλή παρτίδα. Καλή παρτίδα. Πάμε, λοιπόν, φύγαμε. Δέλτα 2, Δέλτα 4. Τώρα τι γίνεται. Έχω μόλις περιγράψει την κίνησή μου, χρησιμοποιώντας το σύστημα συντεταγμένων που αναλύσαμε νωρίτερα, για να μπορείς να κάνει την κίνηση στη δική της σκακέρα. Είπα στο Z6. Είπος από το Z8 στο Z6. Κάνει και αυτή το ίδιο. Οπότε αυτή τη στιγμή, άμα δεις τις δύο σκακέρες, έχουν ακριβώς την ίδια θέση. Το κάθε κομμάτι βρίσκεται ακριβώς στο ίδιο τετράγωνο μεταξύ τους. Οπότε δεν χρειάζεται κάποιος να κοιτάει και τις δύο σκακέρες, μπορεί μόνο να αφοσιωθεί σε αυτή που βρίσκεται μπροστά του, χωρίς να ενοχλεί τον αντίπαλό του. Άρα, εγώ μπορώ να ψαχουλέψω ό,τι θέλω, χωρίς να ενοχλώ τη Βίκη να σκεφτεί. Γ4. Ήτα 6. Υπό Z3. Αξιωματικός Ήτα 7. Αξιωματικός Ήτα 2. Δέλτα 6. Καλά κομμεντική του Βασιλιά παίζεις. Με ξέρεις. Όντως, ξέρω. Ισχύει αυτό. Τη Βίκη την ξέρω από πάρα πολύ μικρή. Από πότε γνωριζόμαστε? Δημοτικό ήμασταν στο σύλλογο. Ναι, όντως. Αλλά αρχές δημοτικού. Ναι. Αρχές δημοτικού. Ναι, για μένα τουλάχιστον. Σίγουρα, ναι. Για μένα τουλάχιστον. Είναι τέλειο που είμαστε συμπολίτες και μένουμε και δύο στο Βερολίνο. Γιατί μπορούμε και σκάκι να παίζουμε και να κάνουμε και άλλα πράγματα που κάνουν οι Έλληνες όταν είναι στο εξωτερικό, έτσι, για να θυμούνται τη μητέρα πατρίδα. Άντε παίξε. Σειρά σου είναι. Α, ναι. Αξιωματικός Ήτα 2. Ήπος Β, Δέλτα 7. Λοιπόν, βλέπετε ότι τώρα παίζουμε γρήγορα, όχι επειδή είμαστε τίποτα ιδιοφυείς, επειδή αυτό το σκάκι αρχή τη παρτίδα λέγεται άνοιγμα. Και εμείς που παίζουμε λίγο σκάκι τέλος πάντων, τις αρχικές κινήσεις τις ξέρουμε λίγο απ' έξω. Τώρα όμως που φεύγουμε από το άνοιγμα, θα πάρει η παρτίδα κανένα τρίωρο. Και εντάξει, δεν χρειάζεται να τραβήξουμε ολόκληρη την παρτίδα. Νομίζω από αυτή την εισαγωγή έχετε καταλάβει πώς λειτουργεί το πράγμα. Ξέρεις τι άλλο μου έμαθε το σκάκι? Ότι κάποιες φορές για κάποια πράγματα έχεις όντως την ευθύνη και δεν υπάρχει κανένας άλλος πίσω από τον οποίο μπορείς να κρυφτείς. Δεν μπορείς να πεις: ο συμπαίκτης δεν μου έδωσε την μπάλα, φύσηξε, είχε υγρασία, γλίστρισα. Κάθε λάθος που κάνεις είναι δικό σου. Πιστεύω είναι ένα πολύ χρήσιμο μάθημα ζωής αυτό για
Κάθε παιδί βασικά και για κάθε ενήλικα ίσως. Δεν λέω ότι στη ζωή αυτό είναι πάντα αλήθεια. Πολλές φορές όντως δεν φταίμε για πράγματα που μας συμβαίνουν. Είναι το σύστημα, είναι το περιβάλλον, υπάρχουν πολλοί παράγοντες. Αλλά υπάρχουν όντως κάποιες φορές που πραγματικά φταίμε. Και εγώ έμαθα όταν κάνω λάθος, παρόλο που υπάρχει ένα σφίξιμο στο στομάχι, να δίνω το χέρι μου στον αντίπαλο, να παραδέχομαι την ήττα, να μαζεύω τα κομμάτια μου, κυριολεκτικά και μεταφορικά, και να προσπαθώ να μάθω από αυτά τα λάθη. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Είμαι ο Αργύρης και αυτή ήταν η σχέση με το σκάκι. Αν έχει φτάσει μέχρι εδώ, είμαι σίγουρος ότι σου έχει αρέσει αυτό το βίντεο, οπότε πάτε ένα like, να το πεις και στον αλγόριθμο του YouTube. Τζαμπά είναι. Άφησε μου ένα σχόλιο αν σ' αρέσει το σκάκι, και αν δεν σ' αρέσει το σκάκι, και κάνε εγγραφή στο κανάλι με καμπανάκι για να μην χάσει την επόμενη ιστορία από την τροχιά ενός τυφλού αστροφυσικού. Μέχρι τότε να είσαι καλά και σε ευχαριστώ για το ενδιαφέρον.